Η γενιά του Ιακώβ και του Μωυσή βρέθηκε στην αρχαία Αίγυπτο, έχοντας στους κόλπους της μια σημιτική ομάδα με το όνομα Ιξός. Για χρόνια η ταυτότητά τους ήταν ένα μυστήριο. Ήταν εισβολείς ή μετανάστες. Οι ανασκαφές στην Άβαρη έδειξαν καθαρά πως διείσδησαν αθόρυβα και διοίκησαν την Αίγυπτο για 100 χρόνια μέχρι που εκδιώχθηκαν. Σήμερα η σύνδεση των Ιξός με τη γνωστή παγκόσμια πλουτοκρατία έρχεται στο προσκήνιο. Μείνε για να φωτίσουμε την κρόνια ελίτ που κρύβεται πίσω από τις ανθρώπινες μάζες για να επιβάλλει μια ατζέντα που κρατά μέχρι τις μέρες μας. Αυτή δεν είναι μια επίθεση κατά ενός έθνους, αλλά η αποκάλυψη του πώς η εξουσία μεταλλάσσεται, χρησιμοποιεί τους λαούς και επιβιώνει μέσα στο σκοτάδι. Πάμε να δούμε πώς το παρελθόν εξηγεί το σήμερα. Γεια σου, είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και ιδρύτρια της Ακαδημίας Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Στο κανάλι ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα, ένα την Κυριακή και ένα την Πέμπτη. Μείνε συντονισμένος με εγγραφή και καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Και αν εμφανιστεί στην οθόνη σου και ένα hype, δώσε μας και από αυτό. Η επίσημη επιστήμη και η αρχαιολογία επιβεβαιώνουν ότι από το 1900 π.Χ. σημιτικά φύλλα από τη Χαναάν άρχισαν να κατεβαίνουν στο δέλτα του Νείλου. Δεν ήταν κατακτητές. Ήταν οικονομικοί μετανάστες, απλοί αγρότες και κτηνοτρόφοι που έψαχναν σωτηρία από το λοιμό. Οι Αιγύπτιοι τους δέχτηκαν, τους έδωσαν γη και εργασία. Όμως, μέσα σε αυτό το πλήθος των απλών ανθρώπων υπήρχε ένας ιός. Μια συγκεκριμένη ομάδα που άκουγε στο όνομα Ιξός και κουβαλούσαν μια διαφορετική προηγμένη γνώση, τη γνώση της Ατλαντίδας. Ήταν άνθρωποι αδιευκρίνιστης γενεαλογικής προέλευσης με πολύχρωμους χιτώνες και προηγμένη γνώση στη μεταλλουργία. Φαίνεται να γνώριζαν τη χρήση αρμάτων μάχης και είχαν προηγμένα όπλα όπως σύνθετα τόξα, οργανωμένες στρατιωτικές τακτικές, ενώ γνώριζαν από εμπόριο και ήταν διπλωμάτες. Όταν το Μέσο Βασίλειο της Αιγύπτου εξασθένησε, οι Ιξός βρέθηκαν να ελέγχουν τη διοίκηση εκ των έσω, μετατρέποντας τους σημερινούς Εβραίους, τους απογόνους του Ιακώβ που έφεραν το όνομα Ισραήλ και είχαν φύγει από τη γη Χαναάν από απλούς μετανάστες σε ανθρώπινο προπέτασμα πίσω από το οποίο οι Ιξός έχτισαν ένα κράτος εν κράτη. Αυτή η ελίτ δεν ήθελε να ενσωματωθεί ούτε στους απογόνους του Ιακώβ ούτε στους Αιγύπτιους. Ήθελε να κυριαρχήσει. Πρόσφατες αναλύσεις ισοτόπων σε σκελετούς στην πρωτεύωσά τους, στην Άβαρη, αποδεικνύουν ότι οι Ιξός είχαν εξαγοράσει υποδομές και διεισδύοντας τα κέντρα λήψης αποφάσεων, περίμεναν την κατάλληλη στιγμή της πολιτικής αστάθειας. Κατέλαβαν την εξουσία εκ των έσω, αφού είχαν ζήσει εκεί για γενναίες, περιμένοντας τη στιγμή που η Αιγυπτιακή διοίκηση θα εξασθενούσε. Ήταν μια διοικητική άλωση που άφησε τους γηγενείς Αιγύπτιους θεατές στο ίδιο τους το σπίτι. Αυτό το μοντέλο της ανθρώπινης αντικατάστασης της ηγεσίας ενός έθνους είναι η κλασική κρόνια τακτική, η χρήση της ήπιας ισχύως για τον έλεγχο των πόρων και της τεχνολογίας πριν καν πέσει η πρώτη σπαθιά. Έτσι η Άβαρη, η ξακουστή πόλη του Νείλου, έγινε το κέντρο μιας ξένης εξουσίας που χρησιμοποίησε το σημιτικό λαό ως όχημα για να επιβάλλει μια ατζέντα που θα άλλαζε για πάντα την πορεία της ανθρωπότητας. Όταν οι Ιξός κατέλαβαν επίσημα την εξουσία περίπου το 1650 π.Χ., εγκαθιδρύοντας τη 15η δυναστεία, η Αίγυπτος υπέστη ένα πολιτισμικό σοκ που άλλαξε το DNA της κοινωνίας της. Επέβαλαν αυτό που ονομάζουμε κρόνιο στυλ διοίκησης. Στην αρχαία κοσμογονία, ο Κρόνος δεν είναι απλώς ένας πλανήτης, είναι η ενέργεια του περιορισμού, της πυκνής ύλης και της επιβολής μέσω του φόβου και του χρόνου. Οι Ιξός έγιναν οι φορείς αυτής της ενέργειας, εισάγοντας 3 στοιχεία που διέλυσαν την παραδοσιακή Αιγυπτιακή άμυνα. Το πολεμικό άρμα με 2 ύπους, το σύνθετο τόξο και τη μαζική χρήση του ορύχαλκου και του σιδήρου στα όπλα. Επιστημονικά πρόκειται για μια απότομη τεχνολογική αναβάθμιση που θυμίζει μεταφορά γνώσης από ένα προηγμένο αλλά ψυχρό πολιτισμό όπως αυτόν της ύστερης Ατλαντίδας. Όμως η πιο βαθιά τομή ήταν πνευματική.
Οι Ixos επέλεξαν ως κύριο θεό τους τον Σιθ, το θεό του χάους, της καταιγίδας και της ερήμου. Για τους γηγενείς Αιγύπτιους, ο Σιθ ήταν η δύναμη που διαμέλισε τον Όσιρη, που ήταν η ενσάρκωση της πνευματικής ενότητας, μετατρέποντας την Άβαρη σε ένα ενεργειακό κέντρο του Σιθ. Οι Ixos δεν έλεγχαν μόνο το εμπόριο και τους φόρους, παρά εξέπεμπαν μια χαμηλή δόνηση διχόνοιας. Λειτουργήσαν ως ένα ιστορικό παράσιτο που απομυζούσε τον πνευματικό πλούτο του Νείλου, αντικαθιστώντας τη λατρεία της αρμονίας με τη λατρεία της ισχύως. Εδώ αποκαλύπτεται η διαχρονική τακτική του κρόνιου γένους. Μια μικρή ελίτ χρησιμοποιεί την τεχνολογική υπεροπλία και τη θρησκευτική ανατροπή για να αποκόψει τους ανθρώπους από την πηγή τους και να τους κρατά δέσμιους σε ένα σύστημα διαρκούς αγωνίας. Στο σημείο αυτό πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και χειρουργικά ακριβείς, καθώς η ιστορία συναντά τη βιβλική παράδοση. Οι Ixos θεωρούνται σημιτικής καταγωγής γιατί προέρχονται από περιοχές της Εγγύης Ανατολής, κυρίως από τη Χαναάν, και μιλούσαν σημιτικές γλώσσες όπως οι πρόγονοι των Εβραϊκών, των Φινικικών και άλλες. Δεν φαίνεται να έχουν όμως γενεαλογική σχέση με τους Ισραηλίτες του Ιακώβ. Πολλοί ιστορικοί της αρχαιότητας, από τον Αιγύπτιο ιερέα και τον ιστορικό Μανέθωνα μέχρι τον Ιώσιπο Φλάβιο, ταυτίζουν ευθέως τους Ixos με τους Εβραίους της εξόδου από την Αίγυπτο. Είναι όμως η ίδια ιστορία. Η επιστήμη και η βαθύτερη έρευνα δείχνουν ότι η έξοδος δεν ήταν ένα μεμονωμένο γεγονός, αλλά μια διαδικασία που εξελίχθηκε σε δύο διακριτές φάσεις. Η πρώτη φάση ήταν η βίαιη εκδίωξη της ελίτ των Ixos από τον Φαραώ Άμωση τον πρώτο γύρω στο 1550 π.Χ. Μετά την πτώση της Άβαρης, η κρόνια ηγεσία ιτήθηκε αλλά δεν εξοντώθηκε. Σύμφωνα με το Μανέθωνα, 240.000 άνθρωποι από την κάστα των Ixos αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν την Αίγυπτο, κατέβηκαν στη Χαναάν και εκεί έχτισαν μια οχυρωμένη πόλη που ονομάστηκε Ιερουσαλήμ. Αυτή ήταν η φυγή της ηττημένης εξουσίας που έψαχνε μια νέα βάση. Η δεύτερη φάση όμως αφορά τα απλά σημιτικά φύλλα, τους προγόνους των Εβραίων που παρέμειναν πίσω. Αυτοί οι άνθρωποι, από ευνοούμενοι του προηγούμενου καθεστώτος, μετατράπηκαν σε αποδιοπομπαίους τράγους και υποδουλώθηκαν ως τιμωρία για την συνεργασία της ηγεσίας τους με τους Ixos. Ο Φαραώ της εξόδου φοβήθηκε ότι οι ιοί Ισραήλ επλήνθησαν και ότι σε περίπτωση πολέμου θα συμμαχούσαν ξανά με τους εχθρούς της Αιγύπτου. Εδώ εμφανίζεται ο Μωυσής, ο οποίος ανέλαβε το τιτάνιο έργο να οδηγήσει το λαό του στην ελευθερία. Όμως η βιβλική έξοδος δεν ήταν μόνο μια φυγή δούλων. Ήταν η κάθαρση της Αιγύπτου από μια ενέργεια και μια επιρροή που είχε μολύνει τη χώρα. Καθώς ο Μωυσής οδηγούσε το πλήθος στην έρημο, η σύγκρουση μεταφέρθηκε στο πνευματικό επίπεδο. Ενώ ο ίδιος ανέβαινε στο όρο Σινά για να λάβει τις εντολές και την πνευματική σύνδεση με το φως, η ελίτ των Ixos που είχε παρισφρήσει κατά τη δεύτερη έξοδό τους στο επίμικτο πλήθος ενεργοποιούσε τις παλιές της μεθόδους. Η λατρεία του χρυσού μόσχου δεν ήταν μια τυχαία ειδωλολατρεία, αλλά η επιστροφή στις κρόνιες πρακτικές της ύλης, του χρυσού και της εξουσίας που είχαν διδάξει οι Ixos στην Άβαρη. Ο Μωυσής προσπάθησε με στένος να καθαρίσει το λαό από αυτή τη μόλυνση, αλλά ίσως η διείσδυση της ελίτ των Ixos στις ιερατικές και διοικητικές δομές του νέου έθνους φαίνεται πως είχε ήδη ξεκινήσει. Η κρόνια ενέργεια απλώς άλλαξε έδρα και οχυρώθηκε στη Χαναάν, χρησιμοποιώντας πλέον την ιερή ταυτότητα του λαού του Ισραήλ ως το τέλειο κάλυμα. Η αλήθεια είναι ότι η έξοδος ήταν η αρχή μιας μεγάλης περιπέτειας, όπου η αναζήτηση του Μωυσή για το φως έπρεπε πλέον να αντιμετωπίσει τη σκιά των Ixos που είχε ήδη ριζώσει στη γη της επαγγελίας και ίσως συνεχίζει να δρά μέσα από τις παγκόσμιες δομές μέχρι και τις μέρες μας. Αυτό το βίντεο δεν γίνεται για να κατηγορήσει ή να ξεπλύνει κάποιους ανθρώπους ή κάποιους λαούς. Είναι μια προσπάθεια να ρίξουμε φως στην αχανή ανθρώπινη ιστορία, αναζητώντας τους πραγματικούς εχθρούς μας που πάντα κρύβονται επιμελώς. Γι' αυτό ζητώ την ψύχρεμη σκέψη σας και αντίδρασή σας στα σχόλια. Το αρρωστημένο γένος των κρονίων δεν χάνεται ποτέ, απλά αλλάζει προσωπία. Μετά τη δίωξή τους οι Ixos
διαχύθηκαν στη Μεσόγειο. Σαρούχεν και Χαναάν. Εκεί δημιούργησαν σκληρά βασίλεια βασισμένα στον έλεγχο και τον πόλεμο. Φινίκη και Καρχιδόνα. Έγιναν οι δάσκαλοι του εμπορίου και του χρήματος. Η Καρχιδόνα, μάλιστα, με τις θυσίες στον Βάλ Παύλα Κρόνο, ήταν η συνέχεια αυτής της σκοτεινής ατζέντας που συγκρούστηκε με τον ελεύθερο αρχαίο ελληνισμό και τις ιδέες του για μια ανθρωποκεντρική προοδευτική κοινωνία. Στη σύγχρονη εποχή, η μέθοδος της Αβάριδος, δηλαδή η κλειστή ομάδα διοίκησης που ελέγχει τους πόρους και την τεχνολογία, μεταφέρθηκε στα μεγάλα τραπεζικά κέντρα, Βενετία, Λονδίνο, Wall Street και αλλού. Σήμερα η εισβολή δεν γίνεται με άρματα, αλλά με ψηφιακά εμφυτεύματα, αλγορίθμους και τεχνητή νοημοσύνη. Οι Υξός του σήμερα χρησιμοποιούν την τεχνολογία για να επιβάλλουν μια νέα παγκόσμια άβαρη, όπου η λύθη, η υποδούλωση της ψυχής και ο μετανθρωπισμός είναι το ζητούμενο. Η ιστορία των Υξός μας διδάσκει ότι το κρόνιο γένος επιβιώνει μέσα από τη διείσδυση και τη χρήση των λαών ως προπέτασμα καπνού. Δεν φταίνε οι απονήρευτοι λαοί, αλλά οι αόρατοι ηγέτες που τους οδηγούν. Εμείς είμαστε έτοιμοι να αναγνωρίσουμε τα άρματα του σήμερα. Είμαστε έτοιμοι να σπάσουμε τα σύμβολα που μας κρατούν δέσμιους σε αυτή τη σύγχρονη φάρμα. Γράψε μου τη γνώμη σου στα σχόλια. Πιστεύεις ότι οι δομές της εξουσίας σήμερα μπορεί να είναι η απευθείας απόγονη της ελίτ για την οποία μόλις μιλήσαμε? Και αφού κάνεις εγγραφή και χτυπήσεις το καμπανάκι, αν είσαι καινούριος εδώ στην κοινότητά μας, δώσε μας και ένα like και μοιράσου το βίντεο. Θέλω επίσης να σου πω ότι στο κανάλι μας ανεβάζουμε 2 επεισόδια την εβδομάδα. Κάθε Κυριακή προχωρημένα και κοσμικά θέματα όπως ενέργεια, θεραπείες, συχνότητες, το αόρατο και το σύμπαν. Για κάθε Πέμπτη, ψυχολογία, συναισθήματα, προσωπική ανάπτυξη και εσωτερική εργασία. 2 κόσμοι, 1 αλήθεια. Η δική σου. Μέχρι την επόμενη φορά, τι άλλο? Υγεία και χαρά.